Βρισκόμαστε στη θέση Παναγιά στο Λιτόχωρο και σκοπός μας σήμερα είναι να πορευτούμε προς την Μονή Αγίου Διονυσίου εν Ολύμπο, όπου βρίσκεται λίγο πριν τα Πριόνια, μέσα στο βουνό, μέσα στον Όλυμπο. Μια πάρα πολύ όμορφη διαδρομή, στην οποία μπορεί κάποιος να επισκεφτεί με το αυτοκίνητο, με τη μηχανή, με την οικογένειά του, με φίλους, με τα πάντα. Οπότε πάμε να δούμε λίγο το πώς φτάνουμε στην Μονή Αγίου Διονυσίου εν Ολύμπο και να πούμε κάποια πράγματα για αυτή την ιστορική μονή. Ακολουθούμε το δρόμο προς Πριόνια, 17 χιλιόμετρα τα Πριόνια. Περίπου 3 χιλιόμετρα πριν είναι η παλαιά Μονή Αγίου Διονυσίου. Αυτή εδώ είναι η νέα Μονή Αγίου Διονυσίου, η οποία χτίστηκε αρκετά αργότερα. Εμείς όμως συνεχίζουμε για την παλαιά Μονή. Ο Όλυμπος είναι το ψηλότερο βουνό της Ελλάδας, γνωστό παγκοσμίως για το μυθολογικό του πλαίσιο, καθώς στην κορυφή του, τον Μύτικα, κατοικούσαν οι 12 Ολύμπιοι θεοί σύμφωνα με τη θρησκεία των αρχαίων Ελλήνων. Είναι επίσης το δεύτερο σε ύψος βουνό στα Βαλκάνια, με πρώτο τη Ρήλα, περίπου 7 μέτρα διαφορά. Ο συμπαγής ορεινός του όγκος βρίσκεται στα όρια της Θεσσαλίας με τη Μακεδονία, μια σειρά από ψηλές κορυφές που αυλακώνουν βαθιές χαράδρες, γύρω από τις οποίες εκτείνεται μια περιοχή ιδιαίτερης βιοποικιλότητας. Για την προστασία της περιοχής ανακηρύχθηκε το 1938 ως ο πρώτος εθνικός δρυμός της Ελλάδας, ενώ αργότερα το Ελληνικό Υπουργείο Πολιτισμού ανακήρυξε τον Όλυμπο ως αρχαιολογικό και ιστορικό τόπο λόγω των διάσπαρτων μνημείων του. Ένα από αυτά και η μονή που θα επισκεφτούμε σήμερα, η παλαιά Μονή Αγίου Διονυσίου εν Ολύμπο. Περάσαμε το καταφύγιο του Σταυρού, σε περίπου 5 χιλιόμετρα φτάνουμε στην Μονή Αγίου Διονυσίου, στην παλαιά Μονή, και εδώ πέρα βλέπετε το στεφάνι και τον Μύτικα εδώ πέρα πίσω. Έριξε χιόνι πριν περίπου 2 εβδομάδες, ακόμα έχει αρκετά ξέχιωνα κομμάτια πάνω. Τις αναβάσεις, τις εκδρομές τις τελειώσαμε πριν περίπου 1 μήνα. Η σεζόν στην οποία μπορεί να ανέβει κάποιος στον Όλυμπο είναι από τέλη Μαΐου, αρχές Ιουνίου μέχρι μέσα Οκτωβρίου περίπου. Μετά αρχίζουν τα πρώτα χιόνια, το κρύο, οπότε δεν είναι κατάλληλη εποχή. Και φύγαμε για παλαιά Μονή. Ένα χρόνο μετά την απελευθέρωση στις 2 Αυγούστου του 1913 από τους Τούρκους, κατακτήθηκε η απάτητη μέχρι εκείνη τη στιγμή κορυφή του Ολύμπου. Οι Ελβετοί Φρεντερίκ Μπουασονά και Ντανιέλ Μπομποβί, με τη βοήθεια ενός κυνηγού αγριοκάτσικων από το Λιτόχωρο του Χρήστου Κάκαλου, έγραψαν το όνομά τους στην ιστορία της υψηλότερης κορυφής της Ελλάδας. Ο Χρήστος Κάκαλος, που είχε μεγάλη εμπειρία στον Όλυμπο, ήταν και ο πρώτος από τους 3 που σκαρφάλωσε στον Μύτικα.
Φτάσαμε στην Κορσιά. Η Κορσιά είναι ένα σημείο εκκίνησης για τις αναβάσεις πάνω στον Όλυμπο, ένα από τα δύο πιο κλασικά μονοπάτια που μπορεί να διαλέξει κάποιος για την ανάβασή του προς το οροπέδιο των Μουσών και μετά στην κορυφή. Επομένως, εδώ είναι η δασική θέση Κορσιά και σε πολύ λίγα χιλιόμετρα φτάνουμε στην παλαιά μονή Αγίου Διονυσίου. Το τοπίο είναι μαγευτικό, φθινοπορεινό, έχουν κυτρινήσει τα πάντα. Μαγικός είναι ο Όλυμπος, όποια εποχή και να το διαλέξετε, και πάμε στην παλαιά μονή. Λοιπόν, σε 1,5 χιλιόμετρο είναι η παλαιά μονή Αγίου Διονυσίου, αριστερά. Ευθείαν συνεχίσεις βγαίνεις στα Πριόνια, στον φίλο μου τον Τάκη, όπου σε επόμενο επεισόδιο θα πάμε να πάρουμε συνέντευξη, γιατί θεωρείται ο φύλακας του Ολύμπου. Έχει μια καταπληκτική ταβέρνα στα 1100 μέτρα, οπότε στρίβουμε αριστερά για παλαιά μονή. Κύριος Μιχάλης, εγγονός, δυσέγγονος, πιανού? Του Χρήστου Κάκαλου. Του Χρήστου Κάκαλου, που ανέβηκε πρώτος στον Όλυμπο. Φτάσαμε στην μονή Αγίου Διονυσίου, στην Όλυμπο, στην παλαιά μονή. Είναι, θεωρώ, από τις πιο ιστορικές μονές που υπάρχουν και διασώζονται. Εκτελούνται τώρα έργα συντήρησης τα τελευταία χρόνια και πάμε να δούμε λίγο μέσα. Η παλαιά μονή ιδρύθηκε τον 16ο αιώνα από τον Άγιο Διονύσιο εν Ολύμπο και στα χρόνια της τουρκοκρατίας σημείωσε οικονομική και πνευματική ακμή. Βρίσκεται σε υψόμετρο 900 μέτρων μέσα στον Όλυμπο. Μετά το 1821 καταλήφθηκε από τον τουρκικό στρατό, πυρπολήθηκε και λαιλατήθηκε. Το 1943 ανατινάχθηκε από τη γερμανική Βέρμαχτ. Έκτοτε μεταφέρθηκε στο μετόχι της, κοντά στο Λιτόχωρο. Μέχρι το 1928 το μοναστήρι ήταν σταυροπηγιακό, πατριαρχικό, υπό την δικαιοδοσία του Οικουμενικού Θρόνου. Το 1928 υπήχθη στις νέες χώρες. Σήμερα αναπτύσσει πνευματική και φιλανθρωπική δραστηριότητα, με ολοήμερες εξομολογήσεις και πνευματικές διδαχές κάθε Κυριακή πρωί μετά το τέλος της Θείας Λειτουργίας. Πανηγυρίζει στις 23 Ιανουαρίου, που είναι και η ημέρα μνήμης του Αγίου Διονυσίου. Το μοναστήρι ιδρύθηκε συγκεκριμένα από τον Άγιο Διονύσιο εν Ολύμπο γύρω στο 1542. Υπέστη όμως αρκετές καταστροφές και λαιλασίες στο πέρασμα των αιώνων. Το μοναστήρι δέχθηκε την οργή των Τουρκαλβανών, του Αλή Πασά, αλλά και των Τούρκων και Γερμανών αργότερα. Οι πολλές πυρκαγιές και καταστροφές που υπέστη η μονή έχουν καταστήσει άγνωστη την ιστορία της τον 17ο και τον 18ο αιώνα. Το 1790 κάηκε από πυρκαγιά, όπως αναφέρεται στην αλληλογραφία των πατέρων της Μονής με τον επίσκοπο Καμπανίας Θεόφιλο. Το μοναστήρι από πολύ παλιά αποτέλεσε κέντρο όλων των κλεφτών και αρματολών του Ολύμπου, αλλά και την έδρα των επαναστατικών κυβερνήσεων κατά το 1821, 1828 και 1878.